Την καλησπέρα μου παιδιά σε όλους από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Ελπίζω να είσαστε καλά. Χαίρομαι καταρχάς πάρα πολύ που κάνουμε αυτό το τόσο σημαντικό βίντεο και που οι συνδρομητές περιμένουν με πολύ μεγάλη υπομονή όλους αυτούς τους μήνες να πούμε ποιοι ακριβώς είναι αυτοί οι οποίοι επιστρέφουν, και θα καταλάβετε στη διάρκεια του βίντεο από την αφήγηση της ιστορίας τους ότι πρόκειται για έναν λαό πάρα πολύ σκληροτράχυλο, μαχητικό, ακριβώς έτσι όπως μου αρέσουν οι άνθρωποι. Άνθρωποι οι οποίοι δεν το έβαλαν κάτω, σήκωσαν το κεφάλι τους και το ανάστημά τους πάρα πολλές φορές στον κατακτητή, και νομίζω ότι ο κόσμος έχει αρχίσει σιγά σιγά και το αντιλαμβάνεται. Και αν θα μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος του βίντεο, από τα στοιχεία που θα σας δείξω προς το τέλος θα καταλάβετε πάρα πολύ καλά ότι όντως έχουν αρχίσει και αλλάζουν τα πράγματα και η δυναμική επιστροφή αυτής της φυλής είναι πλέον γεγονός. Θα ήθελα να πω μια θερμή καλησπέρα σε όλους τους φίλους που έχουν συνδεθεί στο live chat, και επίσης να σας πω ότι η σημερινή δημοσκόπηση έχει την εξής ερώτηση: τίνος η ιστορία σας ενδιαφέρει περισσότερο, της αρχαίας Ελλάδας, της Αιγύπτου, της Μεσοποταμίας ή των πολιτισμών της Μεσοαμερικής? Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 70 άτομα, καταπληκτικό, και το 93% ψηφίζει φυσικά της αρχαίας Ελλάδας. Οπότε όσοι συνδεθείτε φυσικά θα μπορέσετε να ψηφίσετε στη διάρκεια της εκπομπής, η οποία αναμένεται παιδιά να είναι αρκετά μεγάλη. Εσείς φυσικά μπορείτε να γράφετε στο live chat, στην ζωντανή συνομιλία, και εγώ θα κάνω σήμερα τη σημερινή παρουσίαση, η οποία θα είναι πάρα πολύ σημαντική. Λοιπόν, επίσης θα ήθελα να σας πω, όσοι είστε πρώτη φορά, να κάνετε φυσικά εγγραφή στο κανάλι, να βαρέσετε το κουδουνάκι και πάνω στο hashtag με μπλε γράμματα δίπλα στον τίτλο θετική ντοπαμίνη μπορείτε να βρείτε όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Δεν χρειάζεται να ψάχνετε και να χάνεστε σε playlist. Λοιπόν, μπαίνω κατευθείαν στο θέμα μου. Θα ήθελα μόνο να με συγχωρέσετε, διότι θα κρατάω σημειώσεις, γιατί το βίντεο θα είναι πάρα πολύ μεγάλο και θέλω να το κεφαλαιοποιήσω για να μπορέσουμε να διευκολύνουμε και αυτούς οι οποίοι θα το παρακολουθήσουν σε δεύτερο χρόνο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε να κάνουμε ένα μαγικό ταξίδι στην ιστορία και να αφηγηθούμε το εξής. Πάμε στο 1521. Μάχη του Τενοστιτλάν, 22 Μαΐου μέχρι 13 Αυγούστου. Πριν όμως πάμε σε αυτό, πάμε να δούμε τι ακριβώς είχε συμβεί. Η στρατιωτική εμπλοκή μεταξύ των Αζτέκων και ενός συνασπισμού Ισπανών και Ιθαγενών μαχητών. Λοιπόν, οι Ισπανοί κατακτητές με διοικητή τον Ερνάν Κορτέζ συμμάχησαν με τοπικές φυλές για να κατακτήσουν την πρωτεύουσα των Αζτέκων, Τενοστιτλάν. Όσοι ξέρετε ιστορία, φαντάζομαι έχετε αρχίσει να μπαίνετε ήδη στο πνεύμα του ποιοι ακριβώς είναι αυτοί οι οποίοι επιστρέφουν και ποιο θα είναι το θέμα της ημέρας μας, που είναι, πιστεύω, πάρα πολύ σημαντικό. Πάμε. Ο στρατός του Κορτέζ πολιόρκησε το Τενοστιτλάν για 93 ημέρες και ένα συνδυασμός ανώτερων όπλων και ένα καταστροφικό ξέσπασμα ευλογιάς επέτρεψε στους Ισπανούς να κατακτήσουν την πόλη. Η νίκη του Κορτές κατέστρεψε την αυτοκρατορία των Αζτέκων και οι Ισπανοί, ή έτσι νόμιζαν, άρχισαν να εδραιώνουν τον έλεγχο σε αυτό που έγινε γνωστό ως η αποικία της Νέας Ισπανίας. Παρένθεση. Πιστεύετε ότι ήταν τόσο εύκολο και ότι τους κέρδισαν? Θα το δούμε σήμερα. Προχωράμε. Άφιξη των κατακτητών. Στις αρχές του 16ου αιώνα οι Αζτέκοι έλεγχαν μια τεράστια έκταση που περιείχε 400 έως 500 υποταγμένα πόλεις κράτη. Παρήχαν απόλυτη εξουσία σε έναν Τλατοάνι ή αλλιώς ηγεμόνα. Ο Τλατοάνι, Μοντεζούμα ο δεύτερος, κυβέρνησε επί της αυτοκρατορίας στο απόγειό της, αλλά η διαπολιτισμική έκταση της αυτοκρατορίας του ήταν επίσης και η αδυναμία της. Οι Αζτέκοι απαιτούσαν τακτικά αφιερώματα, δηλαδή φόρους των κατακτημένων υπηκόων τους,
Και συχνά αυτά ακριβώς τα αφιερώματα έπαιρναν τη μορφή ανθρωποθυσιών, ιδιαίτερα στις τελευταίες ημέρες της αυτοκρατορίας τους, που υπήρχε και λειψιδρία και όπου οι άνθρωποι είχαν αρχίσει να απελπίζονται και να απογοητεύονται. Προχωράω. Ένας βασικός πυλώνας της θρησκείας των Αζτέκων ήταν η πεποίθηση ότι οι θεοί είχαν δώσει τη ζωή τους για να δημιουργήσουν αυτόν τον κόσμο. Έτσι οι άνθρωποι ήταν υποχρεωμένοι να ξεπληρώσουν αυτό το χρέος προς τους θεούς με αίμα. Θυμηθείτε την αρχή της ταινίας Προμήθοης, που ένας υποτιθέμενος εξωγήινος παύλα θεός έρχεται στη γη και τι τον κάνουν? Του βάζουν να πιει κάτι, να αυτοδιαλυθεί, και στη συνέχεια δημιουργήθηκε από τα κύτταρά του και από το αίμα του και από το DNA του και από τα σπλάχνα του, τα οποία, έτσι θυμάστε τι έγινε στην ταινία, λοιπόν αλλοιώθηκαν, δημιουργήθηκε μετά η ανθρώπινη φυλή. Και συνεχίζω. Η τελετουργική ανθρωποθυσία δεν τέριαζε πάντα στις υποτελείς φυλές, άλλες δηλαδή φυλές που είχαν κατακτηθεί από τους Αζτέκους, οι οποίες διαφωνούσαν και πολλές φορές ξεσηκώνονταν εναντίον των Αζτέκων. Στο σημείο αυτό θυμηθείτε την ταινία Αποκαλύπτω του Μέλ Γκίψον, που δείχνει το τι ακριβώς συνέβαινε τα τελευταία χρόνια της αυτοκρατορίας των Αζτέκων. Και πάμε στο 1519, όπου ο Ισπανός κατακτητής Ερνάν Κορτές, φιλάνθρωπος, αποβίβασε ένα εκστρατευτικό σώμα περίπου 500 στρατιωτών, ένοπλων φυσικά, και 100 αυτών στο Ποτοντσάν, που βρίσκεται στη Χερσόνησο Γιουκατάν του σημερινού Μεξικού. Οι Ισπανοί είχαν στείλει στο παρελθόν εκστρατευτικές δυνάμεις για να εξερευνήσουν την περιοχή, αλλά δεν γνώριζαν την έκταση της αυτοκρατορίας των Αζτέκων. Πόσο μεγάλη δηλαδή ήταν. Ο Κορτές νίκησε μια τοπική φυλή των Μάγια και ως ανταμοιβή του χάρισαν πολλές σκλάβες, μια από τις οποίες ονομάζονταν Μαλίντσιν. Ένας από τους άνδρες του Κορτές μιλούσε την τοπική διάλεκτο των Μάγια και η Μαλίντσιν, αυτή η ασήμαντη και καλά Μαλίντσιν, μιλούσε τόσο αυτήν τη διάλεκτο όσο και τη γλώσσα των Ναχουάτλ των Αζτέκων. Ως αποτέλεσμα έπαιξε καθοριστικό ρόλο ως διερμηνέας για τον Κορτές και έμεινε δίπλα του σε όλες του τις κατακτήσεις. Μια γυναίκα πόσο μεγάλο ρόλο έπαιξε. Τους επόμενους μήνες ο Κορτές ίδρυσε μια βάση στην La Villa Rica de la Veracruz, το σημερινό Βερακρούζ του Μεξικό, και οι κατακτητές του μετακινήθηκαν δυτικά κατά μήκος της ακτής προς τα εδάφη των Αζτέκων. Αν και ήταν επιφυλακτικός με τον Κορτές, ο Μοντεζούμα έστειλε απεσταλμένους με πλούσια δώρα στους Ισπανούς σε ένα προσεκτικό παιχνίδι διπλωματίας. Γνώμη μου, ο Μοντεζούμα έπρεπε να τους φάει λάχανο κατευθείαν. Να ενώσει όλες τις φυλές και να φάει λάχανο αυτό το μικρό εκστρατευτικό σώμα των Ισπανών. Έκανε μεγάλη γκάφα. Εν τω μεταξύ, ο Κορτές σύναψε συμμαχίες με αρκετές δυσαρεστημένες υποτελείς φυλές των Αζτέκων, μεταξύ των οποίων η Τοτονάκ και η Τλαξκαλάν ή Τλαξκάλαν. Βλέπετε, είχε την ευκαιρία ο Κορτές να πάρει με το μέρος του πολλούς αντιπάλους των Αζτέκων και έτσι μπόρεσε να τους στρέψει εναντίον τους. Άρα όσο πιο πολύ χρόνο κέρδιζαν ο Κορτές και οι δικοί του οι άντρες, τόσο μεγαλύτερο κακό παθαίνανε οι Αζτέκοι. Η Τλαξκάλανς, ιδιαίτερα η δεύτερη που ανέφερα, ήταν κρίσιμη για τις μελλοντικές επιτυχίες του Κορτές, καθώς ήταν παλιοί αντίπαλοι των Αζτέκων και διέθεταν έναν μεγάλο στρατό που συμπλήρωνε την μέτρια δύναμη των κατακτητών. Με αυτούς τους πολεμιστές ο Κορτές βάδισε στην σημαντική πόλη των Αζτέκων Τσολούλα τον Οκτώβριο του 1519. Εν τω μεταξύ θα θυμάστε την πόλη Τσολούλα. Γιατί σε προηγούμενο επεισόδιο αναφέραμε ότι στην Τσολούλα, και να το δείτε, αξίζει πάρα πολύ το βίντεο, βρίσκεται η μεγαλύτερη σε εμβαδό πυραμίδα στον κόσμο και το ξέρουν πολύ λίγοι άνθρωποι. Όχι ψηλότερη, όχι, σε εμβαδό η μεγαλύτερη πυραμίδα στον κόσμο, όχι της Γκίζας. Τσολούλα.
Εκεί λοιπόν σε αυτή την περιοχή ο Κορτές και ο στρατός του έσφαξαν χιλιάδες άοπλους πολίτες, αφού έμαθαν για το σχέδιό τους να στήσουν ενέδρα στους Ισπανούς. Έφυγε για το Τενοτιτλάν ένα μήνα αργότερα με σκοπό να κατακτήσει την πόλη και να καθαρίσει τον Μοντεζούμα. Όταν οι κατακτητές έφτασαν στην πόλη, ο Μοντεζούμα δεν τους επιτέθηκε, αλλά τους υποδέχτηκε με ανοιχτές αγκάλες. Βλέπετε, παρόλο που τους είχε πάρει γραμμή το τι άνθρωποι ήταν οι Ισπανοί, ο Μοντεζούμα και πάλι επέλεξε όχι μόνο την ειρήνη, επέλεξε και τους σωστούς τρόπους φιλοξενίας. Δυστυχώς όμως τους επέλεξε σε εντελώς λάθος ανθρώπους, γιατί αυτοί οι άνθρωποι του Κορτές ήταν αδίστακτοι. Δεν χαμπάριαζαν, παιδιά, πραγματικά τίποτα. Ήταν μια ευκαιρία για εκείνον να προσπαθήσει να κατευνάσει τους Ισπανούς. Ωστόσο ο Κορτές παρατηρούσε τη μαχητική δύναμη του Μοντεζούμα και ανησυχούσε. Παρά τη φιλοξενία του Μοντεζούμα, ο Κορτές αποφάσισε τελικά να καταλάβει το Τενοτιτλάν. Έβαλε τον Μοντεζούμα σε κατοίκον περιορισμό και τον ανάγκασε να παίξει τον ρόλο ενός βασιλιά μαριονέτας. Εδώ ακριβώς είναι το σημείο, παιδιά, όπου στην ουσία ο Μοντεζούμα αρχίζει και γίνεται ένα είδος ανδρίκελου, που οι δικοί του, οι άνθρωποι που είναι μαζί του στα παλάτια, του λένε τι κάνεις, ο άλλος έχει υποδαβλήσει, έχει κατακτήσει τα πάντα, κοντεύει να καταστρέψει τον πολιτισμό μας και εσύ κάθεσαι και τον χαζεύεις και του δίνεις αξία και του κάνεις δώρα. Γιατί δεν αντεπιτίθεσαι? Είναι λες, πραγματικά το πιστεύω, είναι λες και κάποιος τον είχε μαγέψει. Δεν μπορούσε ο Μοντεζούμα να δράσει. Δεν ξέρω αν είχε φοβηθεί από τα όπλα που είχαν οι Ισπανοί, αλλά δεν μπορούσε πλέον ο Μοντεζούμα να δράσει. Και πιστεύω ότι αυτός ήταν ο κυριότερος λόγος για τον οποίο έγινε βασιλιάς ανδρίκελο, παύλα δηλαδή puppet, μαριονέτα, και μπόρεσε φυσικά ο Κορτές τόσο εύκολα να επιβληθεί. Άρα μάθημα δηλαδή και για μας τους Έλληνες και για όλους τους υπόλοιπους λαούς, ότι όποιος υποδαβλήσει τον πρώτο, τον νούμερο 1, εντάξει, μπορεί να υποδαβλήσει και όλους τους υπόλοιπους. Πάμε λοιπόν παρακάτω. Η νίκη του Κορτές παρόλα αυτά ήταν βραχύβια. Έλαβε είδηση ότι μια ισπανική ομάδα πλησίαζε την Λαβίγια Ρίκα de la Veracruz με εντολή να τον συλλάβουν, επειδή υπερέβαινε και παραβίαζε τους όρους της αρχικής αποστολής του όμως. Δηλαδή του λέγανε οι Ισπανοί, προφανώς το στέμα, δεν ξέρω ποιοι, για άλλο λόγο σε στείλαμε και άλλα κάνεις εσύ εκεί. Πάμε παρακάτω. Άφησε το Τενοτιτλάν στα χέρια του έμπιστου αξιωματικού του Πέδρο Ντε Αλβαράδο και ξεκίνησε να υποτάξει αυτήν την ομάδα σύλληψης που ήρθε για να τον συλλάβει. Τους νίκησε σε μια ευνηδιαστική επίθεση και έπεισε με επιτυχία τους στρατιώτες να συμμετάσχουν στην προσπάθειά του να ανατρέψει την αυτοκρατορία των Αζτέκων. Στο μεταξύ, ο Αλβαράδο είχε σφάξει αρκετές εκατοντάδες ευγενείς και πολεμιστές των Αζτέκων, οι καλοί Ισπανοί, οι φίλοι μας, οι Φίνικες, έτσι, οι φιλάνθρωποι, κατά τη διάρκεια μιας θρησκευτικής γιορτής, διαπράττοντας ακόμα μεγαλύτερη ύβρι. Και ο λόγος για τον οποίο χαίρομαι που αυτή η φυλή επιστρέφει τόσο δυναμικά πλέον στο παγκόσμιο προσκήνιο είναι ότι έχει τραβήξει τόσα πολλά από αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό πυροδότησε μία εξέγερση σε όλη την πόλη και πολλά μέλη της φρουράς του Κορτές σκοτώθηκαν ως αντίπεινα. Ο Κορτές όμως επέστρεψε στο Τενοτιτλάν τον Ιούνιο του 1520 και ζήτησε αμέσως από τον Μοντεζούμα να καταπνίξει την εξέγερση, αλλά ο αυτοκράτορας είχε χάσει τον σεβασμό μεταξύ του λαού. Δηλαδή, φανταστείτε αυτό, ο Μοντεζούμα αντί να τρελαθεί, να τα πάρει στο κρανίο και να αρχίσει να τα βρίσκει με το λαό του και να εκδιώξει το Κορτές και όλους τους υπόλοιπους, έπαιζε ακόμα το παιχνίδι του Κορτές. Βλέπετε τι λέει, είχε χάσει το σεβασμό μεταξύ του λαού του. Εντάξει, ο λαός όποτε τον έβλεπε του λέγε ου, δηλαδή τον γιούχαρε. Τον γιούχαρε και του έλεγε εξαφανίσου, είσαι ένα ανδρίκελο, είσαι ένα μηδέν. Δηλαδή έχεις υποκύψει άπειρες φορές στα θελήματα του Κορτές
και έχεις γίνει ξεφτύλα. Πάμε παρακάτω. Ο Μοντεζούμα τι τέλος είχε? Είτε σκοτώθηκε στη διάρκεια των μαχών, είτε δολοφονήθηκε. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, τον θεώρησαν οι Αζτέκοι ως έναν από τους πιο αποτυχημένους δυστυχώς αυτοκράτορες των Αζτέκων. Ο αδελφός του Μοντεζούμα τώρα, ο Κουιτλαχουάκ, ονομάστηκε νέος Τλατοάνι και έδιωξε τους κατακτητές και τους συμμάχους τους από την Τενοτσιτλάν σε μια αιματηρή επίθεση, η οποία έγινε γνωστή ως La Noche Triste. Ο Κορτές υποχώρησε ανατολικά στην Τλαξκάλα, όπου ο στρατός του ανέκτησε σιγά σιγά τη δύναμή του σε διάστημα μεγαλύτερο των 5 μηνών. Και τώρα ερχόμαστε στο δεύτερο σκέλος, το οποίο είναι η ευλογιά. Πάμε. Η ευλογιά είχε εισαχθεί στους Αζτέκους μέσω των Ισπανών κατά τη διάρκεια αυτών των μηνών. Η ασθένεια σκότωσε, κάποιοι λένε, τους μισούς κατοίκους του Τενοτσιτλάν, ανάμεσά τους και τον αυτοκράτορα Κουιτλαχουάκ, ενώ μερικοί, με συγχωρείτε, λένε πως το ποσοστό των θανόντων από την ευλογιά φτάνει μέχρι και το 80%. Οι Αζτέκοι έκαναν τον Κουαοχτεμόκ τον επόμενο Τλατοάνι, δηλαδή ηγεμόνα, έτσι. Εν τω μεταξύ, ο Κορτές κατασκεύασε 13 μικρά πλοία για να εξαπολύσει εναντίον της πόλης, εναντίον της πόλης στην επόμενη επίθεσή του. Έφυγε από την Τλαξκάλα τον Δεκέμβριο και μπαίνουμε στην λεγόμενη πολιορκία του Τενοτσιτλάν. Το Τενοτσιτλάν βρισκόταν σε ένα τεχνητό νησί στην μέση της λίμνης Τεξκόκο. Συνδεόταν με την ηπειρωτική χώρα με 3 μεγάλα μονοπάτια. Δεν μπορείτε να φανταστείτε το πόσο όμορφη πόλη ήταν. Νομίζω ότι οι φωτογραφίες που σας δείχνω αδικούν πάρα πολύ το κάλος και την φυσική ομορφιά που είχε αυτή η πόλη. Τον Μάιο του 1521 ο Κορτές και ο στρατός του συνασπισμού του έφτασαν στα περίχωρα της πρωτεύουσας των Αζτέκων και πολιόρκησαν την πόλη. Η δύναμή του αριθμούσε πάνω από 800 κατακτητές και δεκάδες χιλιάδες ηθαγενείς πολεμιστές. Βλέπετε, όπως ακριβώς και στην περίπτωση του Μουάμεθ του Πορθητή, δεν μπορείς να κερδίσεις κανέναν πόλεμο αν δεν έχεις βοήθεια εκ των έσω ή από τα γύρω-γύρω. Δεν γίνεται. Ακριβώς το ίδιο έκαναν και οι Έλληνες στην Τρία, ακριβώς το ίδιο έκανε και ο Μουάμεθ όταν πήρε την πόλη, ακριβώς το ίδιο έκανε και ο Κορτές με τις υπόλοιπες ηθαγενείς φυλές, οι οποίες υπέφεραν πάρα πολλά δεινά από τους Αζτέκους. Είχε μεταφέρει τα πλοία από την Τλαξκάλα σε τμήματα και αυτά αποδείχτηκαν χρήσιμα επειδή του επέτρεψαν να περιβάλλει στην ουσία την πόλη από το νερό και μέσα από τα μονοπάτια. Γέμισε τα πλοία με κανόνια και επιτέθηκε εναντίον του Τενοτσιτλάν, ενώ έκοψε την παροχή τροφής και νερού στους Αζτέκους. Καταλαβαίνετε, όταν είσαι αποκομμένος από παντού και δεν έχεις έξοδο και σε θερίζει η ευλογιά και δεν έχεις να φας και δεν έχεις να πιείς, γιατί γενοκτονία μιλάμε? Πρόκειται για μια γενοκτονία την οποία οι Δυτικοί και οι Ισπανοί δεν την αναφέρουν καν, γιατί μιλάμε για την απόλυτη εξαήλωση σχεδόν μιας φυλής. Θα το δούμε σε λίγο αν τα κατάφερε ή όχι. Κατά τη διάρκεια των 93 ημερών οι Ισπανοί και οι σύμμαχοί τους έκαναν επίθεση μετά από επίθεση εναντίον των Αζτέκων, καταστρέφοντάς τους σταδιακά. Ο Κορτές κέρδισε την υποστήριξη των γειτονικών υπηκόων των Αζτέκων, που είδαν την πολιορκία ως ευκαιρία για να απαλλαγούν οριστικά από την βασιλεία των Αζτέκων. Όταν επιτέλους έσπασαν την άμυνα της πόλης, οι Ισπανοί και οι αυτόχθονες σύμμαχοί τους ήταν αδίστακτοι. Υπέταξαν δρόμο προς δρόμο τους Αζτέκους, σφάζοντας αδιακρίτως και λελατώντας ό,τι μπορούσαν. Σπίτια κάηκαν και ναοί καταστράφηκαν.
Μετά την λαιλασία του Τενότσιτλαν, ο Κορτές ανακήρυξε την πόλη δική του στις 13 Αυγούστου του 1521. Ο Κουαχτεμόκ προσπάθησε να δραπετεύσει με μερικούς από τους πιστούς συμβούλους και ευγενείς του, αλλά ανακαλύφθηκαν και συνελήφθησαν και ο Κουαχτεμόκ αργότερα κρεμάστηκε. Ποια είναι τα επακόλουθα της πτώσης της αυτοκρατορίας των Αζτέκων? Στην ουσία, η νίκη του Κορτές στο Τενότσιτλαν έθεσε σε κίνηση την ταχεία κατάρρευση της αυτοκρατορίας των Αζτέκων. Τα επόμενα 3 χρόνια οι κατακτητές έθεσαν ολόκληρη τη Μεσοαμερική υπό ισπανική κυριαρχία και ίδρυσαν την αποικία της λεγόμενης Νέας Ισπανίας. Όπως καταλαβαίνετε, δεν τους πήρε πάρα πολύ να υποτάξουν και να διαλύσουν αυτό το τεράστιο βασίλειο. Μπορεί να μην ήταν τέλειο αυτό το βασίλειο, αυτή η μεγάλη αυτοκρατορία, μπορεί να μην ήταν τέλεια, μπορεί να είχε πάρα πολλούς και σκληρούς και βάναυσους και βάρβαρους βασιλιάδες, αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. Γιατί οι δυτικοί Αγγλοσάξονες και οι Γερμανοί και οι Ισπανοί αυτό θέλουν να μας δείξουν, ότι έτσι ήταν. Σας πληροφορώ ότι δεν ήταν καθόλου μονόχνοτο, μονότονο και μαύρο το βασίλειό τους. Είναι ένα ψέμα ιστορικό, δεν γίνονταν ανθρωποθυσίες σε καθημερινή βάση. Το ότι γίνονταν, αλλά δεν γίνονταν καθημερινά. Εντάξει, αυτά είναι χοντρά ψέματα και πιστέψτε με, στο μέλλον θα έχουμε πάρα πολύ χρόνο να αναλύσουμε ακριβώς το τι συνέβαινε, κάθε πότε συνέβαινε και ποια ήταν η ομορφιά αυτού του τεράστιου πολιτισμού. Λοιπόν, τώρα πάμε στο σήμερα. Γιατί λέμε ότι επιστρέφουν και ποιοι επιστρέφουν? Όπως έχετε καταλάβει, αυτοί οι οποίοι επιστρέφουν πάρα πολύ δυναμικά πλέον στο παγκόσμιο προσκήνιο και πιστεύω ότι θα δημιουργήσουν μεγάλο πρόβλημα στους μεγάλους του σήμερα που το παίζουν μάγκες, είναι οι Μεξικάνοι, οι Αζτέκοι. Και όχι μόνο αυτοί, όλοι οι ηθαγενείς πληθυσμοί, κυρίως της Νότιας και της Κεντρικής Αμερικής. Γιατί όπως ξέρετε, τους ηθαγενείς της Βόρειας Αμερικής, οι οποίοι είχαν και σχέσεις με τους Έλληνες, ιδίως με τους Μινωίτες, αλλά προφανώς και με τους Φοίνικες, τους εξαφάνισαν. Αυτό φαντάζομαι το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Το τι καταπίεση υπέστησαν αυτοί οι άνθρωποι δεν λέγεται. Όμως ευτυχώς που υπάρχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι μπόρεσαν, επέζησαν και όχι μόνο. Μέχρι σήμερα τουλάχιστον από ό,τι βλέπω τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Λοιπόν, συνεχίζω. Ένα σχόλιο που μου έστειλε ένας φίλος μέσω Gmail και μου είπε, ο Σταύρος νομίζω ήταν ο Κούτελος από το κανάλι, ο οποίος μου είπε ότι οι Μεξικανοί αρχίζουν σιγά σιγά και διώχνουν από τη χώρα τους εταιρείες συμφερόντων Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και έχουν αρχίσει, και όχι μόνο αυτό, έχουν αρχίσει και τους σηκώνουν κεφάλι σιγά σιγά τους Αμερικάνους, ότι μας πολύ... Εμείς δεν είμαστε αυτοί που ήμασταν κάποτε. Ξεχάστε ότι ξέρατε, να στέλνετε εδώ πέρα στο Μεξικό τους agents, τους πράκτορές σας και να μας κάνετε άνω κάτω και economic hitman, οικονομικούς δολοφόνους. Εμείς με αυτά πλέον δεν παίζουμε, ούτε λίγο ούτε πολύ. Ο Σταύρος ήθελε να μου πει ότι οι Μεξικάνοι έχουν σηκώσει πλέον κεφάλι και νομίζω ότι θα τους δούμε πάρα πολύ στο παγκόσμιο προσκήνιο τα επόμενα χρόνια. Και θυμηθείτε κάτι ακόμα, δεν έχω τελειώσει, είμαστε στη μέση του βίντεο. Σκεφτείτε κάτι ακόμα. Ποιος είδε την σειρά Designated Survivor με τον Sutherland? Τι γίνεται μέσα στον τρίτο κύκλο? Υπάρχει ένας ιός, πάλι όπως με την ευλογιά τότε, και θυμηθείτε ότι ζούμε την COVID ή μετα-COVID εποχή, έτσι. Πάλι ένας ιός έρχεται να καταστρέψει και να σκοτώσει και καλά τους μελαμψούς. Άρα ποιους? Τους Μεξικάνους, τους μελαμψούς της Αμερικής. Αυτό γίνεται σε αυτή τη σειρά. Κάποιοι έχουν οπλοποιήσει έναν ιό ο οποίος στοχοποιεί τους μελαμψούς πληθυσμούς της Αμερικής,
Άρα αυτό το βιολογικό το όπλο το κατασκεύασαν στη σειρά τουλάχιστον οι λευκοί της Αμερικής. Γιατί έχουν αρχίσει και βλέπουν ότι παίρνουν τα πάνω τους οι μεξικάνικοι πληθυσμοί. Και όχι μόνο οι μεξικάνικοι, αλλά και οι Λατίνος. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή με τους πληθυσμούς. Για να δούμε. Μία εικόνα είναι αυτή εδώ. Και έχω να σας πω και άλλα στοιχεία. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο αυτή την εικόνα. Hispanic population to reach 111 million by 2060. Αυτός είναι ο πληθυσμός, αυτά είναι δεδομένα του πληθυσμού των Ισπανών ή αλλιώς των Λατίνων, των Λατινόφωνων, οι οποίοι ζουν στην Αμερική. 58 εκατομμύρια το 2017. 111 εκατομμύρια θα είναι μέχρι το 2060. Και πάρα πολλοί είναι αυτοί οι οποίοι πιστεύουν ότι στο πολύ κοντινό μέλλον η Αμερική θα βγάλει, αν όχι Ισπανό ή Μεξικάνο, Λατίνο πρόεδρο. Ας δούμε λίγο κάτι ακόμα. Να δούμε και τα δεδομένα του Μεξικού. Λοιπόν, από το 2015 μέχρι το 2050, παιδιά, αυτός είναι ο πληθυσμός του Μεξικού. Να μπορέσετε λίγο να το δείτε καλύτερα. Δείτε λίγο εδώ, το 2015 είναι 120 εκατομμύρια, 120 εκατομμύρια και το 2050 αναμένεται να ξεπεράσουν τα 150 εκατομμύρια. Προσέξτε με, αυτός είναι ο πληθυσμός μόνο του Μεξικού. Μην μπερδεύεστε, μόνο του Μεξικού. Μόνο. Δεν βάζουμε γύρω-γύρω Ουρουγουάι, Παραγουάι, Γουατεμάλα, Ονδούρας, Νικαράγουα, Βραζιλία, Βενεζουέλα, Κολομβία, αυτές όλες τις χώρες, Παναμάς, Περού. Μόνο το Μεξικό έχει τέτοια αυξητική τάση. Πάμε να σας διαβάσω λίγο τι ακριβώς συμβαίνει αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα με την Αμερική, και πιστεύω ότι θα κουφαθείτε και θα το εμπεδώσετε μία και καλή ότι όντως έχουν αρχίσει και επιστρέφουν οι Αζτέκοι. Πάμε λίγο να το δούμε. Οι μη Ισπανόφωνοι λευκοί, που αποτελούσαν κάποτε το 67% του πληθυσμού το 2005, δηλαδή οι λευκοί, προφανώς και οι μαύροι. Συγγνώμη, όχι, οι λευκοί λέει, αφού λέει οι μη Ισπανόφωνοι λευκοί. Συγγνώμη, το 2005 ήταν το 67%. Το 2050 από το 67% το ποσοστό αυτό θα έχει πέσει στο 47%. Κάτω από τον μισό πληθυσμό της Αμερικής. Προσωπικά το χαίρομαι πάρα πολύ. Γιατί το χαίρομαι? Γιατί είναι δίκαιο. Γιατί αυτές οι χώρες ήταν ανέκαθεν των ηθαγενών. Τώρα, το ότι είναι Μεξικάνοι, το ότι είναι Αζτέκοι, το ότι είναι κάτοικοι του Παναμά, Κώστα Ρίκα, Βενεζουέλα ή Βολιβία, ποσός με ενδιαφέρει? Δεν με ενδιαφέρει. Σημασία έχει ότι οι λευκοί για κάποιον λόγο στην Αμερική μειώνονται. Για μένα είναι σαν ένας κύκλος του κάρμα να αρχίζει σιγά σιγά να κλείνει και οι άνθρωποι ανακτούν και παίρνουν πίσω τα εδάφη που τους ανήκανε. Εντάξει, επαναλαμβάνω, από το 67% που είναι το 2005, το 2050 θα είναι το 47%. Μείωση 20%. Οι Ισπανόφωνοι θα αυξηθούν από το 14% που ήταν το 2005 στο 29% το 2050 και αναμένεται μέχρι το 2100 να έχουν γίνει, κρατηθείτε, η νούμερο 1 φυλή στην Αμερική. Ποιος θα τους σταματήσει? Η νούμερο 1 φυλή. Θέλετε τρόπο ζωής, θέλετε τρόπο σκέψης, θέλετε το πώς παντρεύονται, το πώς κάνουν παιδιά, το πώς ζουνε? Έχουν μία συνταγή αυτοί οι άνθρωποι, να μας την πούν και εμάς, γιατί εμείς εδώ πέρα έχουμε ξεμείνει από πληθυσμό. Ποια είναι? Έχουν μία συνταγή η οποία τους ενδυναμώνει χρόνο με τον χρόνο πληθυσμιακά. Επαναλαμβάνω,
μέχρι το 2100 αναμένεται οι Μεξικανοί και οι Λατινόφωνοι να είναι νούμερο 1 στην Αμερική πληθυσμός. Ας δούμε λίγο και τους μαύρους. Οι μαύροι ήταν το 13% του πληθυσμού το 5 και θα είναι περίπου το ίδιο το 2050. Γιατί? Οι Ασιάτες από την άλλη, που ήταν το 2005 μόλις το 5%, το 50 θα είναι το 9%. Όπως καταλαβαίνετε, αν το 13% είναι μαύροι, το 2100 ας πούμε, και το 5%, και το 10% σχεδόν είναι Ασιάτες και το 50% είναι Μεξικάνοι και Λατίνοι, οι λευκοί πόσοι πιστεύετε θα είναι τελικά? Ούτε 20%. Ούτε 20%. Και αν αναρωτιέστε για ποιο λόγο ο Bill Gates και τα φιλαράκια του τώρα τελευταία έχουν αρχίσει και παίζουν πάρα πολύ με τους ιούς, αυτός είναι ο λόγος. Να το ξέρετε. Γι' αυτό έφαγαν κλωτσιά από την Αμερική, κάποιοι τους πήραν γραμμή και τα μετέφεραν πού? Στην Κίνα. Τα εργαστήρια. Θυμάστε πάρα πολύ καλά, όσοι έχετε δει προηγούμενα βίντεό μου, ξέρετε πάρα πολύ καλά το τι ακριβώς έχει παιχτεί και είσαστε ενήμεροι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Οι Λατίνοι αντιπροσωπεύουν το 51,1% της πληθυσμιακής ανάπτυξης της χώρας. Το ακούτε? Το 51,1%, αυξάνοντας στο 18,7% του πληθυσμού των ΗΠΑ, σύμφωνα με αριθμούς από την απογραφή του 2020. Οι Λατίνοι ή οι Ισπανόφωνοι ήταν 50,5 εκατομμύρια και 16,3% του εθνικού πληθυσμού το 2010. Τώρα πλέον έχουν ξεπεράσει τα 60 εκατομμύρια και το ποσοστό τους είναι γύρω στο 20%, ίσως και λίγο παραπάνω. Αυτό σημαίνει ότι ο πληθυσμός των Ισπανών αυξήθηκε κατά 23% από το 2010 μέχρι και το 2020. Οι λευκοί, αντίθετα, μόνο ο λευκός πληθυσμός της χώρας συρρυκνώνεται και γερνάει. Μόνο ο λευκός πληθυσμός της χώρας. Γιατί? Ο αριθμός των Ισπανόφωνων ή των Λατίνων που ανέφεραν περισσότερες από μία φυλές, ότι ανήκουν δηλαδή σε μία ή πιο πολλές φυλές, υπερπενταπλασιάστηκε από 3 εκατομμύρια σε 20,3 εκατομμύρια. Όχι υπερπενταπλασιάστηκε, σχεδόν, να είμαστε πιο ακριβολόγοι, σχεδόν εξαπλασιάστηκε. Σχεδόν. Έτσι. Οι λευκοί, καληνύχτα. Οι λευκοί να έρθουν στην Ευρώπη, να φύγουν από εκεί. Λοιπόν, και να πάνε στην Αγγλία ή στη Γερμανία. Για εκεί είναι. Όχι εδώ, Ελλάδα, εδώ όχι. Τελευταία δήλωση του Thomas Sáenz, ο οποίος είναι πρόεδρος και γενικός σύμβουλος του Μεξικανοαμερικανικού Ταμείου Νομικής Άμυνας και Εκπαίδευσης, δήλωσε: η σημερινή δημοσιοποίηση δεδομένων από την απογραφή του 2020 καταδεικνύει ότι η κοινότητα των Λατίνων είναι ένα τεράστιο και αυξανόμενο μέρος του μέλλοντος του έθνους μας. Ποιο έθνους σας? Δεν θα αφήσουν έθνος για έθνος αυτοί όρθιο. Λοιπόν, έτσι όπως τους είχατε κάνει. Όπως είδατε, οι άνθρωποι άρχισαν να ξαναπαίρνουν τα πάνω τους και μάλιστα διάβασα ότι παρόλο που οι Ισπανοί τους επέβαλαν πάρα πολλές απαγορεύσεις στη θρησκεία, οι χριστιανοί, οι καθολικοί προσπάθησαν να επιβληθούν με το σπαθί, με το μαχαίρι, δεν μπόρεσαν, όπως έγινε και στην Ελλάδα, επαναλαμβάνω, όπως έγινε και στην Ελλάδα, δεν μπόρεσαν να απαγορέψουν τις παγανιστικές λατρείες των Ιθαγενών. Τέλος. Δεν μπόρεσαν. Είναι αδύνατον
τις μετουσίωσαν, έκαναν μεταστοιχίωση, έκαναν παραφθορά, έκαναν παραλλαγή. Δεν μπόρεσαν να καταργήσουν την λατρεία, τα ήθη, τα έθιμα και τους τρόπους αυτών των ανθρώπων. Και θέλω να σας κάνω μια πάρα πολύ σοβαρή ερώτηση και θέλω να μου το απαντήσετε μετά στα σχόλια μόλις τελειώσει εκπομπή. Μήπως η Ελλάδα πρέπει να κάνει κάποια στιγμή το ίδιο? Μήπως οι καθυστερημένοι νεοέλληνες, οι οποίοι κοιμούνται όρθιοι, εμετικά όρθιοι, μειωνόμαστε σαν πληθυσμός, γίναμε 9,5 εκατομμύρια από 11,5 που ήμασταν. Μήπως οι Έλληνες πρέπει να δουν τι κάνουν σωστά οι Μεξικάνοι και τι κάνουν σωστά οι Αιγύπτιοι, οι οποίοι έχουν ξεπεράσει τα 100 εκατομμύρια? Τι πρέπει να κάνουμε σαν χώρα για να αυξηθούμε πληθυσμιακά επιτέλους? Γιατί με την τάξη που επικρατεί τώρα, το 2250 θα είμαστε 0. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Έχω κάνει παλαιότερα ένα βίντεο το οποίο δεν το έχει δει κανένας. Κανένας δεν το είδε. Το έχουν δει δεν ξέρω πόσα άτομα. 300, 400, 500, δεν ξέρω. Το 2250 δεν θα υπάρχει Ελλάδα. Τέλος. Δεν θα υπάρχουμε. Γιατί? Δημογραφικά θα έχουμε μηδενιστεί. Εντάξει. Ήδη αλλοιωνόμαστε με εισρωές. Και σκεφτείτε, επαναλαμβάνω, και γράψτε μου μετά κάτω στα σχόλια. Όχι στο live chat. Στο live chat το να το γράψετε, το σχόλιο θα πάει υπερπίσεως και πατρίδος. Θα χαθεί. Θα χαθεί. Τι πρέπει να κάνουν οι Έλληνες για να μιμηθούν το παράδειγμα της Αιγύπτου και των Αζτέκων, των Μεξικάνων ηθαγενών, για να μπορέσουμε να ξαναγίνουμε μεγάλο και δυνατό και σκληρό κράτος, όπως μας αρμόζει να είμαστε και πολιτισμικά ανώτεροι? Περιμένω να μου γράψετε φυσικά όπως πάντα τις απόψεις σας, τις γνώμες σας και να μοιραστείτε με όλο το κανάλι την γνώση που έχετε, γιατί η επιστήμη έχει αρχίσει και σηκώνει σιγά σιγά τα χέρια ψηλά. Γινόμαστε όλο ένα και λιγότεροι. Και όχι, δεν θέλουμε να αυξηθεί ο πληθυσμός της Ελλάδας παντρεύοντας τις Ελληνίδες με μουσουλμάνους και με Άραβες. Δεν με ενοχλεί τόσο πολύ το μουσουλμάνους. Χέστηκα, όλες οι θρησκείες το ίδιο είναι. Για μένα όλες οι θρησκείες είναι το ίδιο. Με ενοχλεί ο τρόπος τους. Την έχουν την γυναίκα κατώτερη από σκύλο. Εντάξει, με ενοχλεί ο τρόπος τους. Εντάξει, αυτή είναι η επίσημη τοποθέτηση του θετικού. Δεν θέλουμε εισρωή Αράβων οι οποίοι το παίζουν μαχαραγιάδες. Θέλουμε ανθρώπους στην Ελλάδα. Όσοι ξέρετε πώς θα επιτευχθεί αυτό, να μου το γράψετε μετά κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, αυτά από τον θετικό και την επιστροφή των Αζτέκων, του πολιτισμού, του μεγάλου πληθυσμού, και του πληθυσμού και του πολιτισμού των Αζτέκων. Κάντε μου αρέσει, πατήστε μου αρέσει, κάντε αρέσκην αν σας άρεσε η σημερινή εκπομπή. Εγγραφείτε φυσικά στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά και με συμπαθείτε. Αν δεν με συμπαθείτε, μην κάνετε εγγραφή ποτέ. Πλάκα κάνω, αστιεύομαι. Και φυσικά κάντε κοινοποίηση την σημερινή εκπομπή να ακουστεί, γιατί πρέπει να ξυπνήσουν κάποια στιγμή οι Έλληνες οι οποίοι κοιμούνται. Και εκτός από κοινοποίηση, τι άλλο να σας πω, χτυπήστε πάνω στο hashtag της θετικής ντοπαμίνης για να δείτε τα βίντεο που έχω κάνει, ειδικά αυτό για τον πληθυσμό της Ελλάδας, ότι μέχρι το 2250 θα έχουμε μηδενιστεί δημογραφικά. Πηγαίνετε να το δείτε και αυτό και γράψτε μου την γνώμη σας. Αυτά από μένα. Ελπίζω αυτό το ιστορικότατο βίντεο να σας
άρεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Διαβάζω τα σχόλιά σας τώρα, έτσι τελειώνοντας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα απίστευτα τα like, τα χέρια που μου βάζετε και τις φωτιές και όλα αυτά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά, παιδιά. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας άρεσε η σημερινή εκπομπή και εμένα μου άρεσε και λίγο στο τέλος φόρτωσα και συγκινήθηκα, γιατί οτιδήποτε έχει σχέση με πληθυσμούς και με την Ελλάδα και με τον αφελληνισμό βαράω κόκκινα, δεν μπορώ. Κανονικά έπρεπε οι πόντιοι εμείς να είμαστε 5, 10, 20 εκατομμύρια, δεν θα κουνιότανε φτερό στα Βαλκάνια κανένας, θα ήταν όλη Σούζα κανονικά, όλη Σούζα. Μας πρόλαβαν δυστυχώς οι Ρώσοι και οι Τούρκοι με την προδοσία, αλλά εγώ σας το λέω, αν οι κριτικοί και οι πόντιοι ήμασταν 20 εκατομμύρια αυτές οι δύο φυλές στην Ελλάδα, οι ξένοι θα ήταν έτσι. Παναγίτσες, δεν θα κουνιότανε φίλο. Και έτσι πρέπει να γίνουμε πάλι. Έτσι. Να μας βλέπουν και να αλλάζουν δρόμο. Και η Βόρεια Μακεδόνια και οι Βούλγαροι και όσοι εποφθαλμιούν την Ελλάδα. Τροφή για σκέψη για όλους τους συνέλληνες. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ. Καληνύχτα.